Αυτό λέω. Δηλαδή, βγάζει συμπεράσματα η κοινωνία μας. Με τη λογική αυτή, τη μία έχουμε 15 Αύγουστο, την άλλη έχουμε Χριστούγεννα, την άλλη έχουμε Χαταρά Δευτέρα, του Αγίου Πνεύματος, δεν πρέπει να κάνουμε τίποτα. Όχι διαγωνισμούς 6 εκατομμυρίων του Αγίου Πνεύματος, ναι, δεν πρέπει να τους κάνουμε. Υπάρχει μια συνέχεια, κύριε Σπινό, και αυτό έχει γίνει, η υπογραφή δική μου είναι από τις 6 Αυγούστου. Ωραία. Αυτό που λέει τώρα ο κύριος Σερέπας, ότι σας επισκέφθηκε εταιρεία και δεν δίνατε τα τεύχη δημοπράτηση στην εταιρεία και κατέβηκε ως αγγελέα. Όχι, εγώ στην εταιρεία τους είπα ότι ο διαγωνισμός αναβάλλεται για τον λόγο αυτό. Και μου ζήτησαν εγγράφος να τους δώσω αυτή την απάντηση. Σωστό. Την οποία και έκανα. Και μετά, ο διαγωνισμός ήταν να γίνει την Τετάρτη, την Παρασκευή. Άλλα λέει συμμετήρια αναφορά. Λέει ότι αρνηθήκατε να δώσετε τα τεύχη κτλ. Αρνηθήκατε. Δεν υπάρχουν τεύχη, διότι ακυρώνεται ο διαγωνισμός. Τους το εξήγησα. Τι τεύχη να δώσει σε ένα διαγωνισμό ο οποίος ακυρώνεται. Τι έγινε μετά, το ξανακάνατε το διαγωνισμό? Ναι, για να πάμε στην ουσία. Τι έγινε ο διαγωνισμός? Φυσικά ξανά έγινε ο διαγωνισμός. Μάλιστα. Μετά από 3-4 μήνες. Μάλιστα. Κανονικά όπως προβλέπετε. Ποια εταιρεία έκανε το έργο? Ποια εταιρεία? Μάλιστα. Έκανε το έργο? Μάλιστα. Με αυτεπιστασία ο Δήμος. Άρα. Άλλο αυτό. Τότε τι δεν καταλαβαίνω τι λέτε. Άρα τι διαγωνισμός έγινε? Τι διαγωνισμός έγινε? Το έργο αυτό με ρωτήσατε. Ποια εταιρεία τον έλαβε? Αν εκτελέστηκε μετέπειτα. Αυτό με ρωτήσατε. Ναι. Όχι αν έγινε διαγωνισμός. Αν εκτελέστηκε το έργο. Αν έγινε διαγωνισμός, σας λέω, λέτε έγινε μετά από 4-5 μήνες. Εάν εκτελέστηκε το έργο. Διαγωνισμός έγινε, αντιδημαρχέ μου? Όχι, δεν έγινε. Και το εκτέλεσε η υπηρεσία? Το εκτέλεσε η υπηρεσία. Γιατί κάνετε διαγωνισμό πριν τότε? Το γιατί κάναμε διαγωνισμό πριν, με ρωτάτε? Αφού είχατε δυνατότητα να το εκτελέσετε εσείς, γιατί κάνετε διαγωνισμό πριν, αφού είχατε δυνατότητα εκ των υστέρων να το εκτελέσετε? Εκ των υστέρων, ναι, με αυτεπιστασία, ναι, μπορείς να εκτελέσεις το έργο στο ύψος αυτό σε μεγαλύτερο χρονικό διάστημα. Δεν το ξέρατε εκ των προτέρων αυτό ρωτάω, δεν το ξέρατε? Δεν έχει καμία σχέση το ένα πράγμα με το άλλο, κύριε Σπινό. Αντιδήμαρχέ μου, δεν το ξέρατε εκ των προτέρων ότι έχει δυνατότητα ο Δήμος με αυτεπιστασία εκ των υστέρων να εκτελέσει το έργο? Αυτό δεν καταλαβαίνω. Δηλαδή, κάνω εγώ ένα διαγωνισμό να αγοράσω 2 έπιπλα. Ενώ ταυτόχρονα έχω τη δυνατότητα να τα παράγω εγώ τα έπιπλα. Γιατί να κάνω διαγωνισμό να τα αγοράσω τα έπιπλα αφού μπορώ να τα παράγω μόνος μου και το διαπιστώνω εκ των υστέρων? Προσέξτε, μας ακούει ο κόσμος. Ο κόσμος δεν είναι βλάκας. Δεν είναι βλάκας ο κόσμος, κύριε Αντιδήμαρχε. Κύριε Σπινό, εσείς με ρωτάτε για το διαγωνισμό, εντάξει? Ναι, αυτό σας ρωτάω. Λοιπόν, ο διαγωνισμός, σας ξαναλέω, ναι, ότι εάν γινόταν ο διαγωνισμός αυτός, θα είχε πρόβλημα μετά ο Δήμος. Διότι θα έβγαινε ανάδοχος, ο οποίος θα είχε το έργο και δεν θα μπορούσε, και θα μπορούσε οποιοδήποτε άλλος να το προσβάλλει. Το καταλάβαμε. Το καταλάβαμε. Ναι. Εντάξει, γι' αυτό το λόγο ανεβλήθη ο διαγωνισμός. Ναι, γιατί δεν το ξανακάνατε τον επόμενο μήνα, τον Σεπτέμβριο, τον Οκτώβριο. Αφού ακυρώθηκε. Το όνομά σας κύριος Μεταξάς. Ναι, γιατί δεν το ξανακάνατε, δεν μπορώ να καταλάβω. Κύριος Μεταξάς, ο δικηγόρος. Κύριε Μεταξά, υπάρχουν, από ό,τι δεν ξέρω αν γνωρίζετε, υπάρχουν πολλά έργα σε εξέλιξη. Όταν έχεις τον Αύγουστο 6 εκατομμύρια, τον Νοέμβριο μπορεί να μην έχεις 6, να έχεις 3. Να έχεις 2 εκατομμύρια διαθέσιμα για όμβρια ύδατα. Οπότε δεν μπορείς να κάνεις το διαγωνισμό για 6 εκατομμύρια μετά. Κύριε Δήμαρχε, ένα λεπτάκι. Πήρατε τώρα στην μπάνια να μιλήσετε ή στον ιστό Τσαράχνης? Δεν σας κατάλαβα. Αν έχετε πάρει στην Ανίτα Πάνια, γιατί αυτά που λέτε είναι πολιτικές αστιότητες και γελιότητες. Εγώ δεν ανέχομαι στην εκπομπή μου άνθρωπος ερετός να λέει κουταμάρες και ηλιθιότητες, κύριε Δήμαρχε. Αυτά που λέτε με προσβάλλουν μόνο που τα ακούω και που τα ακούνε οι καλεσμένοι. Τι είναι αυτά που λέτε τώρα? Τι είναι αυτά που λέτε τώρα? Είχα 6 εκατομμύρια στον κωδικό μου στο σιρτάρι για το έργο και ξαφνικά φύγανε τα 4 και δεν έχω τα άλλα 2 για αργότερα. Τι είναι αυτά που λέτε? Καφενείο είναι ο Δήμος? Τι είναι αυτά που λέτε, κύριε Δήμαρχε? Κάνει κακό η παρέμβασή σας. Δεν είστε διαβασμένος τώρα. Πείτε αυτά που θέλετε, αλλά τα λέτε με έναν τρόπο τώρα πολιτικά αστείο. Το εάν κάνει κακό. Ναι. Καλά. Και ούτε εσείς μπορείτε να κρίνετε μετά για γελιότητες και αυτά. Ναι, καλά, εντάξει. Κάτι μπορεί να σας ρωτήσει κάτι η κυρία Ζερβάκη, έχει δικαίωμα. Κυρία Ζερβάκη, ναι, και παντού επιστητού μπορεί να ρωτήσει. Παρακαλώ. Ναι, κυρία Ζερβάκη. Ναι, πολλές φορές συμβαίνει αυτό, να γίνεται λάθος στο τεύχος των προκηρύξεων. Σε αυτή την περίπτωση, καταρχήν παραδίδεται τέτοια δημοπράτηση υπηρεσία, η οποία μάλιστα πάντα κρατάει και κατάλογο ποιοι έχουν παραλάβει. Και κρατάμε τις προσφορές, δεν τις ανοίγουμε. Καλούμε το αρμόδιο όργανο που είναι η Δημαρχιακή, δεν είναι ο Αντιδήμαρχος. Και συνήθως, όπως είπε ο κύριος Μεταξάς, ξανακάνουμε όλη τη διαδικασία του διαγωνισμού, κρατώντας κλειστές τις προσφορές
και ενημερώνοντας μάλιστα και Κυρία Ζερβάκη μου, τι καταλάβατε ότι έχει συμβεί εδώ? Πάμε δεν μπορεί να λέει ο κύριος Αντιδήμαρχος ότι κάνανε αυτοπιστασία στο ίδιο ύψος. Διότι τα 6 εκατομμύρια περιλαμβάνουν και το εργαλαβικό κέρδος, το οποίο είναι τουλάχιστον 20 με 25%. Αν λοιπόν επέλεξε. Ένα λεπτό, κύριε Αντιδήμαρχε, ένα λεπτό. Αυτό διαβάζω. Να ολοκληρώσει. Να ολοκληρώσει, κύριε Αντιδήμαρχε. Αυτό που διαβάζω εγώ είναι ότι η διοίκηση επέλεξε να κάνει αυτοπιστασία, πράγμα το οποίο σημαίνει στο ίδιο χρήματα να το κερδίσει σε μεροκάματα, δηλαδή εξυπηρετήσεις και σε αγορές, προμήθειες, να κάνει το έργο, διότι δεν της βγήκε αυτό το οποίο ήθελε να κάνει στο διαγωνισμό. Και τι ήθελε να κάνει? Μέσα στο κατακαλόκαιρο να μην έχει προσέλευση ενδιαφερομένων. Της προέκυψε ένας, φοβήθηκε και άλλο, τρομοκρατήθηκε ο αντιδήμαρχος και έγραψε ένα έγγραφο το οποίο είναι δεν τα είχατε υπολογίσει καλά, Αντιδήμαρχε. Η κυρία Ζερβάκη ξέρει και μιλάει επί παντός επιστητού. Όχι, η κυρία Ζερβάκη μιλάει επί αυτού που καταλαβαίνει ο κάθε ένας που μας παίρνει τηλέφωνο τώρα από τον Ασκόπυργο και έχει σπάσει το τηλεφωνικό κέντρο με αυτά που λέτε, γιατί εγώ σας είπα προστατεύοντάς σας, μπορεί να μην έχετε ανάγκη, δικαίωμά σας είναι, ότι αυτά που λέτε δεν στέκουν πουθενά, κύριε Αντιδήμαρχε, πουθενά δεν στέκουν. Κύριε Σπίνο, ότι ο Δήμος Αστροπύργου παίρνει αντισταθμιστικά από τη χωματερή, δεν παίρνει ούτε ένα 50ράκι μέχρι πριν από 2 μήνες. Δεν είπε αυτό, δεν είπε αυτό. Ένα λεπτάκι τώρα. Το έργο, κύριε Αντιδήμαρχε, αυτό ποιος το χρηματοδοτούσε? Το Υπουργείο Εσωτερικών. Πολύ ωραία. Πόσο σας τύχησε το έργο αυτό? Στο τέλος, με την αυτοεπιστασία που κάνατε. Το έργο αυτό είναι σε εξέλιξη τώρα. Πόσο, ο προϋπολογισμός του πόσος είναι? Δεν πήραμε λεφτά ποτέ από το Υπουργείο Εσωτερικών για το έργο αυτό. Ο προϋπολογισμός, κύριε Αντιδήμαρχε, πόσος είναι του έργου? Τώρα είναι στα 3,5 εκατομμύρια. Δηλαδή ήταν 6,5 το έργο. 6 εκατομμύρια, 5.700 ήταν. Αυτό το έργο ποτέ δεν χρηματοδοτήθηκε από το Υπουργείο Εσωτερικών. Γίνεται με ίδιους πόρους από το Δήμο. Αυτό δεν έχετε καταλάβει. Από πού? Μα εσείς μου είπατε Υπουργείο Εσωτερικών, δεν το είπα εγώ. Από πού χρηματοδοτείτε λοιπόν? Το Υπουργείο Εσωτερικών ήταν να χρηματοδοτήσει το έργο αυτό που ακυρώθηκε. Δεν χρηματοδοτήθηκε ποτέ. Αφού ακυρώθηκε, πώς θα χρηματοδοτηθεί? Πώς θα χρηματοδοτηθεί, κύριε Σπίνο? Αφού ακυρώθηκε, κύριε Αντιδήμαρχε. Ανεβλήθη ο διαγωνισμός. Μάλιστα. Και δεν το ξανακάνατε. Μετέπειτα. Το ξανακάνατε. Το ξαναζητήσαμε, δεν χρηματοδοτήθηκε από το Υπουργείο Εσωτερικών. Δεν μας τα λέτε καλά. Το ξαναζητήσατε να ξαναγίνει ο διαγωνισμός. Τι είπατε? Δεν ακούτε καλά. Το επαναλαμβάνω. Λέω, ξαναζητήσατε να ξαναγίνει ο διαγωνισμός. Μα αφού πριν είπατε ότι δεν ξανάγινε ο διαγωνισμός και το κάνετε με αυτοεπιστασία, είπατε. Όχι, εσείς με ρωτήσατε αν έγινε πάλι ο διαγωνισμός. Εγώ σας λέω δεν έγινε. Ζητήσαμε πάλι να γίνει ο διαγωνισμός. Μάλιστα. Δεν υπήρχε το κονδύλιο αυτό από το Υπουργείο Εσωτερικών και ξεκινήσαμε μόνοι μας με αυτοεπιστασία και έχουμε φτάσει τώρα στα 3 εκατομμύρια για το έργο. Έτσι είναι, κύριε Ζερβά. Λοιπόν, εγώ θα πω το εξής. Και θέλω να είναι ο κύριος Τσόκας στον αέρα. Εδώ, μας ακούει εδώ. Να μην υποθεί ότι μετά. Όχι, εδώ είναι. Λοιπόν, και κακώς παρανεβαίνει ο κύριος Τσόκας, κάποιοι άλλοι έπρεπε να απολογηθούν. Αφού είναι αντιδήμαρχος, τεχνικό. Κάποιοι άλλοι πρέπει να απολογηθούν. Ξέρω τι σας λέω. Παρεμβαίνει ως καθήλυνα αρμόδιος και δικαίως παρεμβαίνει. Άλλο λέω, εντάξει. Λοιπόν, εγώ θέλω να πω το εξής. Ότι ο διαγωνισμός καταρχάς δεν αναβλήθηκε, ακυρώθηκε. Έτσι. Η εταιρεία ζήτησε τα τεύχη του διαγωνισμού πριν ακυρωθεί ο διαγωνισμός. Και λέω το εξής. Είναι σύμπτωση ότι ακυρώθηκε μετά την επίδοση της αγγελικής εντολής? Και γιατί δεν συγκροτήθηκε η Δημαρχιακή Επιτροπή? Εγώ σας λέω το χρονικό διάστημα αυτό. Έτσι, ένα λεπτάκι. Κύριε Αντιδήμαρχε, ένα λεπτάκι. Κύριε Αντιδήμαρχε, όταν ήρθε η εταιρεία και σας ζήτησε τα τεύχη από το γραφείο σας, είχε ήδη ακυρωθεί ο διαγωνισμός ή εκ των υστέρων ακυρώθηκε? Όχι, ο διαγωνισμός ακυρώθηκε την επόμενη Δευτέρα. Αυτό έγινε Παρασκευή. Ο διαγωνισμός ακυρώθηκε τη Δευτέρα που είχε προγραμματιστεί να συγκληθεί η Δημαρχιακή Επιτροπή. Ωραία. Άρα, όταν την Παρασκευή λοιπόν ήρθε ο Σπίνος που έχει την εταιρεία στο γραφείο σας και σας ζήτησε τα τεύχη, δεν είχε ακυρωθεί ο διαγωνισμός? Του είπα εγώ, του κυρίου Σπίνου, ότι κύριε Σπίνο, υπάρχει πρόβλημα στη δημοσίευση. Καλά, δώσουμε τα τεύχη και θα δούμε. Σου λέει αυτό. Και για το λόγο αυτό, τη Δευτέρα έχουμε Δημαρχιακή και θα αναβληθεί ο διαγωνισμός. Έκθεση ερχοτών λογιστών. Τι είναι αυτό? Να διαβάστε τη δεύτερη σειρά, τα αντισταθμιστικά του. Αναβλήθηκε, κύριε Τσόκα, αναβλήθηκε αυθημερών. Αναβλήθηκε αυθημερών. Έχω εδώ ένα πίνακα, επειδή είπατε κάτι προηγουμένως, το οποίο κρίνεται από την κυρία Ζερβάκη ως ανακριβέστατο. Έχω έναν πίνακα εδώ. Υποχρεώσεις σε οχλούμενους δήμους λόγω χιτά. Μάλιστα. Και λέει Δήμος Ασπροπύργου, αντισταθμιστικά βάσει της Υπουργικής Απόφασης 339. Πότε? 339, 31 Δωδεκάτου του 9 είναι. Μάλιστα. Κατεβληθέντα 2.400.000 ευρώ.